Τα κομμένα κεφάλια ήταν στιβαγμένα στο τζάκι σαν τρόπαια. Κάποια είχαν ακόμα ίχνη αίματος στα χείλη τους, εκεί που τους είχε φιλήσει. Τα πιο όμορφα τα κρατούσε για εβδομάδες στο προσωπικό του δωμάτιο για να θαυμάσει τα σάπια χαρακτηριστικά τους. Αυτό δεν ήταν κάποια σύγχρονη ταινία τρόμου, αυτή ήταν η πραγματικότητα μέσα σε ένα γαλλικό κάστρο τη δεκαετία του 1430, όπου ένας από τους πλουσιότερους ευγενείς της ιστορίας συλλέγει τα κεφάλια των παιδιών όπως άλλοι συλλέγουν τέχνη. Για 8 χρόνια, ενώ τα παιδιά αγροτών εξαφανίζονταν γύρω από τα κάστρα του, κανείς δεν μπορούσε να τον αγγίξει και έγινε μια από τις πιο αμφιλεγόμενες εκτελέσεις στην ιστορία. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Φανταστείτε τη βορειοδυτική Γαλλία το 1404. Ένα αγόρι γεννιέται με ένα διανόητο προνόμιο. Η οικογένειά του κατέχει περισσότερη γη από ολόκληρα βασίλεια. Κάστρα διασκορπίζουν την ύπαιθρο που φέρουν το οικόσιμο της οικογένειάς του. Αυτός είναι ο Ζιλ Ντερέ. Όταν ο Ζιλ ήταν μόλις 11 χρονών, είδε το πατέρα του να πεθαίνει σε ένα ατύχημα κυνηγιού. Η μητέρα του πέθανε λίγο μετά, αφήνοντάς τον ορφανό πριν καν να μάθει να χειρίζεται σωστά το σπαθί. Το αγόρι έπεσε στη φροντίδα του παππού του από τη μητέρα του, Ζαν ντε Κρέιον. Ο Ζαν δεν ενδιαφερόταν να μεγαλώσει έναν ευγενή μορφωμένο νεαρό άντρα. Τον ενδιέφερε η εξουσία, ο πλούτος και να χρησιμοποιήσει τον εγγονό του για τις φιλοδοξίες του. Αργότερα στη δίκη του ο Ζιλ θα κατηγορούσε για όλο αυτόν τον άνθρωπο. Ο Ζαν δίδαξε στον εγγονό του τη τέχνη της βίας νωρίς. Του έμαθε ότι το να παίρνεις αυτό που θέλεις είναι δικαίωμα ενός ευγενή, ότι οι αδύναμοι υπάρχουν για να υπηρετούν τους δυνατούς, ότι τα χρήματα και οι δύναμοι σε κάνουν ανέγγιχτο. Στα 16 ο Ζιλ έδειχνε ήδη τη διπλή φύση του που θα καθορίσει τη ζωή του. Από τη μια πλευρά ήταν λαμπρός, άπτιστος στα λατινικά, καλά διαβασμένος, καλλιεργημένος. Από την άλλη είχε ένα θυμό που μπορούσε να εκραγεί χωρίς προειδοποίηση. Ήταν παρορμητικός, θυμωμένος, επιρρεπής σε ξαφνικές βίαιες πράξεις. Χαρακτηριστικά που θα τον εξυπηρετούσαν καλά στο πεδίο της μάχης, χαρακτηριστικά που θα τον εξυπηρετούσαν τρομακτικά στα ιδιωτικά του δωμάτια. Η μεταμόρφωση από κακομαθημένο ευγενή σε στρατιωτικό ήρωα έγινε γρήγορα. Σε ηλικία μόλις 23 ετών, ο Ζιλ βρέθηκε στην υπηρεσία του μελλοντικού βασιλιά Καρόλ του 7ου. Η Γαλλία έχανε τον εκατονταετή πόλεμο. Αυτός και η Ιωάννα της Λορένης βοήθησαν στην πολιορκία της Ορλεάνης και σε μόλις 4 μέρες έσπασαν την πολιορκία. Συνέχισαν τις επιτυχίες τους με τις πόλεις να πέφτουν η μία μετά την άλλη. Ο Ζιλ απέδειξε ότι ήταν άφοβος στη μάχη. Η ανδρεία του απέφερε την υψηλότερη στρατιωτική τιμή που μπορούσε να του απονείμει η Γαλλία, στρατάρχης της Γαλλίας. Στα 25 του ήταν ένας από τους νεότερους άντρες που κατήχε ποτέ τον τίτλο. Μερικοί ιστορικοί πιστεύουν ότι αυτή η συνεχής έκθεση στη βιαιότητα ξύπνησε κάτι σκοτεινό στον Ζιλ. Όταν η Ιωάννα της Λορένης εχμαλωτίστηκε από τους Άγγλους το 1430, ο Ζιλ δεν προσπάθησε να τη σώσει. Όταν κάηκε στη φωτιά το 1431 δεν θρήνησε δημόσια. Ανταυτού απλά αποσύρθηκε στα κτήματά του. Ο Ζιλ έριξε τον εαυτό του σε δαπάνες που σόκαρε ακόμα και την υπερβολική γαλλική αριστοκρατία. Το 1433 ο Ζιλ έχτισε το παρεκκλήσι της Αγίας Αθωότητας. Αυτός προσωπικά επέλεξε τη χοροδία, όλα νεαρά όμορφα αγόρια με όμορφες φωνές. Οι δαπάνες ξέφυγαν από τον έλεγχο. Μέσα σε λίγα χρόνια αυτός ο άνθρωπος που θα μπορούσε να αγοράσει βασίλεια, πουλούσε τη γη του κομμάτι-κομμάτι. Η οικογένειά του παρακολουθούσε με τρόμο καθώς το ένα κάστρο μετά το άλλο πουλιόταν για να πληρώσει τον τρόπο ζωής του. Έπεισαν ακόμη και τον βασιλιά να εκδώσει διάταγμα που απαγόρευε σε οποιονδήποτε να αγοράσει την περιουσία του Ζιλ, προσπαθώντας να το σταματήσει από το να καταστρέψει την κληρονομιά του. Αλλά βρήκε τρόπους να το παρακάμψει. Πάντα έβρισκε τρόπους να παρακάμψει τους κανόνες. Γιατί ενώ ο Ζιλ έκαιγε την περιουσία του δημόσια, κάτι τερατώδες συνέβαινε ιδιωτικά. Οι πρώτες φήμες άρχισαν γύρω στο 1432. Οι γονείς στα χωριά κοντά στα κάστρα του Ζιλ άρχισαν να παρατηρούν κάτι παράξενο. Τα παιδιά που πήγαιναν να ζητιανεύσουν στις πύλες του κάστρου δεν επέστρεφαν.
Στην αρχή ήταν εύκολο να το εξηγήσεις, τα ευγενή σπίτια συχνά ήθελαν νέους υπηρέτες. Αλλά οι αριθμοί συνέχισαν να αυξάνονται και δεν εξαφανίστηκαν μόνο τα φτωχά παιδιά. Το μοτίβο ήταν πάντα το ίδιο. Ένα παιδί θα πλησίαζε ένα από τα κάστρα του Ζιλ, τους καλούσαν μέσα, τους έλεγαν ότι θα τους έδιναν φαγητό, ίσως και δουλειά. Μερικές φορές οι υπηρέτες του Ζιλ τους στρατολογούσαν υπόσχοντάς τους θέση στο σπίτι του μεγάλου άρχοντα. Αυτό που πραγματικά συνέβαινε μέσα σε αυτά τα τείχη του κάστρου είναι χειρότερο από ό,τι μπορεί κανείς να φανταστεί. Αλλά αυτό που το κάνει ακόμα πιο τρομακτικό είναι ότι ο κόσμος το ήξερε. Οι μάρτυρες αργότερα κατέθεσαν ότι είδαν τους υπηρέτες του Ζιλ να ξεφορτώνονται μικρά πτώματα. Το 1437 οι ντόπιοι είδαν δεκάδες πτώματα παιδιών να αφαιρούνται από ένα από τα κάστρα του. Ποιος θα τον κατηγορούσε, ποιος θα κατηγορούσε ένα από τους πιο ισχυρούς άντρες της χώρας με βάση το λόγο των χωρικών. Οι εξαφανίσεις αυξήθηκαν καθώς η οικονομική κατάσταση του Ζιλ επιδεινώθηκε. Στα τέλη της δεκαετίας του 1430 ήταν απελπισμένος. Τότε στράφηκε στην αλχημία και τον αποκρυφισμό. Έφερε ιερείς που ισχυρίζονταν ότι μπορούσαν να καλέσουν δαίμονες. Ένας νεαρός Ιταλός κληρικός ονόματι Φρανσουά Πρελέτη έγινε ο στενός του σύντροφος, υποσχόμενος να τον βοηθήσει να επικοινωνήσει με ένα δαίμονα ο οποίος θα μπορούσε να αποκαλύψει τη τοποθεσία ενός κρυμμένου θησαυρού. Τα τελετουργικά που έκανε ο Πρελέτη απαιτούσαν ειδικά υλικά. Συγκεκριμένο ο δαίμονας απέτησε το χέρι, την καρδιά, τα μάτια και το αίμα ενός μικρού παιδιού. Ξαφνικά οι εξαφανίσεις είχαν μια νέα ακόμα πιο τρομακτική διάσταση. Αυτή δεν ήταν απλά φόνοι, ήταν θυσίες. Όταν ο Ζιλ ομολόγησε τελικά το 1440, αυτό που περιέγραψε σόκαρε ακόμα και τους δικαστές του, δεν ήταν γρήγορη θάνατη. Τα παιδιά κρεμάστηκαν από γάντζο στο ταβάνι μέχρι να χάσουν τις αισθήσεις τους. Μετά θα τα κατέβαζαν, θα τα ξυπνούσαν και θα τα διαβεβαίνουν ότι δεν θα πάθαιναν κακό. Ο Ζιλ θα τους παρηγορούσε, θα σκούπιζε τα δάκρυά τους και θα τους έλεγε ότι ήταν απλά ένα παιχνίδι. Και τότε θα αρχίσει ο πραγματικός τρόμος. Τα παιδιά θα γδίνονταν. Ο Ζιλ και οι συνεργοί του, οι οποίοι ήταν οι υπηρέτες του, μερικές φορές χρησιμοποιούσαν ένα ειδικό σπαθί για να αποκεφαλίσουν αργά τα θύματα ενώ ήταν ακόμα ζωντανά. Μερικές φορές έσπαζαν τους λαιμούς τους με ξύλα, μερικές φορές απλά τους έκοβαν το λαιμό και τους έβλεπαν να αιμορραγούν. Αλλά ήταν αυτό που συνέβη μετά το θάνατο που αποκάλυψε τα βάθη της διαφθοράς του Ζιλ. Έκοβε τις κοιλιές του για να θαυμάσει τα όργανά τους, θα φιλούσε τα νεκρά χείλη τους. Η ομολογία του περιελάμβανε λεπτομέρειες τόσο γραφικές που ακόμη και τα μεσονικά αρχεία του δικαστηρίου λογοκρίνουν και αποκρύπτουν κάποια μέρη. Τα πιο όμορφα κεφάλια τα κράτησε, τα έβαζε στο τζάκι του και τα επισκεπτόταν τακτικά, τα φιλούσε, μιλούσε μαζί τους, θαύμαζε τα χαρακτηριστικά τους. Όταν η μυρωδιά γινόταν υπερβολική, τα έκαιγε και έψαχνε νέες προσθήκες στη συλλογή του. Πόσα παιδιά πέθαναν σε αυτά τα κάστρα. Ο ίδιος ο Ζιλ δεν μπορούσε να πει. Όταν το ρώτησαν για έναν αριθμό κατά τη διάρκεια της δίκης του, είπε ότι είχε χάσει τον αριθμό. Το δικαστήριο το κατηγόρησε ότι σκότωσε 140 παιδιά. Ορισμένες εκτιμήσεις το θέτουν ως 200 και ακόμη 800. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα μάθουμε ποτέ. Πολλά από τα πτώματα κάηκαν, άλλα πετάχτηκαν σε ποτάμια ή θαύτηκαν σε κρυμμένα μέρη. Αλλά εδώ είναι η ερώτηση που στοιχιώνει τους ιστορικούς. Πώς τα κατάφερε για τόσο καιρό, 8 χρόνια παιδικών εξαφανίσεων, 8 χρόνια φόνων και θα μπορούσε να συνεχιστεί επαόριστον, εάν ο Ζιλ δεν είχε κάνει ένα κρίσιμο λάθος. Τον Μάιο του 1440 ο Ζιλ έμπλεξε σε μια διαμάχη με έναν ιερέα ονόματι Ζαν Λεφεράν για κάποια ιδιοκτησία. Ο Ζιλ με το τυπικό του παρορμητικό τρόπο αποφάσισε να διευθετήσει τη διαφορά με τον τρόπο του. Συγκέντρωσε τους άντρες του, εισέβαλε στην εκκλησία όπου ο Λεφεράν έκανε τη λειτουργία και τον απήγαγε με απειλή σπαθιού κατά τη διάρκεια μιας εκκλησιαστικής λειτουργίας μπροστά σε μάρτυρες. Επιτέθηκε σε έναν ιερέα, παραβίασε το ιερό της εκκλησίας. Αυτό ήταν έγκλημα που ούτε ένας στρατάρχης της Γαλλίας δεν μπορούσε να αποφύγει ατιμόρυτος. Ο επίσκοπος της Νάντης είχε επιτέλους τη δικαιολογία που χρειαζόταν για να κινηθεί εναντίον του Ζιλ. Αλλά ακόμα και τότε δεν τον συνέλαβαν για φόνο. Οι αρχικές κατηγορίες αφορούσαν την επίθεση στον ιερέα και για αίρεση.
Ο δούκας της Βρετάνης έστειλε ένοπλη δύναμη για να συλλάβει τον Ζιλ στο κάστρο του στο Μάσακολ το Σεπτέμβριο του 1440. Ο Ζιλ παραδόθηκε χωρίς μάχη. Η δίκη που ακολούθησε ήταν στην πραγματικότητα δύο δίκες που έτρεχαν παράλληλα. Ένα κοσμικό δικαστήριο που κατηγόρησε για επίθεση στον ιερέα και για φόνο και ένα εκκλησιαστικό δικαστήριο τον δικάζει για αίρεση και επικοινωνία με δαίμονες. Και τα δύο δικαστήρια άκουσαν τα ίδια τρομακτικά στοιχεία. Στην αρχή ο Ζιλ ήταν προκλητικός, αρνήθηκε να αναγνωρίσει την εξουσία του δικαστηρίου. Πρόσβαλε τους δικαστές. Όταν διάβασαν τις κατηγορίες 49 άρθρα που περιγράφουν δολοφονίες, σεξουαλικά εγκλήματα και επικλήσεις δαιμόνων, αρνήθηκε τα πάντα. Το δικαστήριο τον απέβαλε. Για έναν μεσαιωνικό ευγενή αυτό ήταν χειρότερο από το θάνατο, σήμαινε αιώνια καταδίκη. Η απειλή του αποκλεισμού τον έσπασε. Στις 15 Οκτωβρίου ο Ζιλ ξαφνικά άλλαξε πορεία. Ζήτησε συγγνώμη από τους δικαστές, αναγνώρισε την εξουσία τους και είπε ότι θα ομολογήσει. Αλλά ακόμα και τότε συγκρατήθηκε. Παραδέχτηκε σοβαρά εγκλήματα, αλλά αρνήθηκε την επίκληση δαιμόνων. Μετά ήρθε 20 Οκτωβρίου. Ο εισαγγελέας υπενθύμησε στο Ζιλ ότι το δικαστήριο είχε την εξουσία να χρησιμοποιήσει βασανιστήρια για να εξάγει την αλήθεια. Η απειλή ήταν αρκετή. Ο Ζιλ συμφώνησε να κάνει πλήρη ομολογία. Αυτό που ακολούθησε ήταν μια από τις πιο λεπτομερείς και τρομακτικές ομολογίες ενοχής στην ιστορία της νομικής. Μιλώντας μέσα από δάκρυα, ο Ζιλ ομολόγησε τα πάντα. Οι φόνοι, οι σεξουαλικές επιθέσεις, οι τεμαχισμοί, η συλλογή κεφαλιών. Περιέγραψε συγκεκριμένα θύματα, συγκεκριμένες μεθόδους δολοφονίας. Τους είπε για τον ιερέα πρελέτ και την επίκληση δαιμόνων. Παραδέχτηκε ότι έδωσε στο δαίμονα τα μέλη των παιδιών. Αλλά αυτό που κάνει την ομολογία του ιδιαίτερα ανατριχιαστική είναι ότι δεν έδειξε καμία τρέλα, καμία ψευδαίσθηση. Ήταν διαβής, εφραδής, ακριβής περιγραφές του. Ήξερε ακριβώς τι είχε κάνει. Ζήτησε ακόμη και να δημοσιευθεί η ομολογία του στα γαλλικά, όχι στα λατινικά, ώστε να τη διαβάσουν οι απλοί άνθρωποι ως προειδοποίηση για τους γονείς. Και οι συνεργοί του ομολόγησαν, περιέγραψαν πώς βοήθησαν τον αφέντη τους να σκοτώσει παιδιά. Μίλησαν για την απόρριψη των πτωμάτων, για το καθαρισμό του αίματος και για την απόκτηση νέων θυμάτων. Οι μαρτυρίες τους ταιριάζουν με του Ζιλ σε κάθε κρίσιμη λεπτομέρεια. Η ετυμηγορία δεν αμφισβητήθηκε ποτέ και τα δύο δικαστήρια τον βρήκαν ένοχο. Το εκκλησιαστικό δικαστήριο τον καταδίκασε για αίρεση και επικοινωνία με δαίμονες, το κοσμικό δικαστήριο τον καταδίκασε για φόνο. Η ποινή θάνατος με απαγχωνισμό και κάψιμο. Αλλά ακόμα και μπροστά στο θάνατο ο Ζιλ παρέμεινε ένας ευγενής. Ζήτησε και έλαβε ειδικά προνόμια. Θα του επιτραπεί να κάνει μια τελευταία εξομολόγηση και να επανενταχθεί στην εκκλησία πριν από την εκτέλεση. Το σώμα του θα αφαιρεθεί από τις φλόγες προτού καεί πλήρως, επιτρέποντας έτσι τη χριστιανική ταφή. Οι υπηρέτες του θα πέθαιναν μαζί του, αλλά τα σώματά τους θα καούν μέχρι να γίνουν στάχτη. 26 Οκτωβρίου 1440, η ημέρα της εκτέλεσης έφτασε γκρίζα και κρύα. Μια σκαλωσιά είχε ανεργερθεί σε ένα λιβάδι έξω από την Άντι. Τεράστια πλήθη συγκεντρώθηκαν, ευγενείς έμποροι αγρότες. Πολλοί ήταν γονείς αγνοούμενων παιδιών που ήρθαν να δουν να αποδίδεται δικαιοσύνη. Ο Ζιλ έφτασε ντυμένος στα λευκά, το χρώμα της μετάνοιας. Απευθύνθηκε στο πλήθος με προφανή ειλικρίνεια, ζητώντας συγγνώμη για τα εγκλήματά του. Παρότρινε τους γονείς να ανατρέφουν τα παιδιά τους αυστηρά, κατηγορώντας τα εγκλήματά του για τη χαλαρότητα της ανατροφής τους. Φαινόταν από όλες τις εκθέσεις ειλικρινά μετανοημένος. Ζήτησε να εκτελεστεί πρώτα μπροστά στους υπηρέτες του. Το αίτημα έγινε δεκτό. Αλλά εδώ είναι που η ιστορία παίρνει μια τελική στροφή. Επειδή στους αιώνες που ακολούθησαν από εκείνη τη μέρα του Οκτωβρίου, οι ιστορικοί άρχισαν να αμφισβητούν. Ήταν ο Ζιλ πραγματικά ένοχος? Δεν βρέθηκαν ποτέ πτώματα στα κάστρα του κατά τη διάρκεια της έρευνας. Οι μόνες φυσικές αποδείξεις προέρχονται από μαρτυρίες για γεγονότα που έγιναν χρόνια πριν. Η ομολογία του ήρθε μόνο μετά από απειλή βασανισμού και αφορισμού. Και ποιος οφείλεται για το θάνατό του? Ο δούκας της Βρετάνης που κληρονόμησε όλες τις περιοχές του, ο επίσκοπος της Νάντης απέκτησε σημαντική πολιτική εξουσία. Το 1992 ένα γαλλικό δικαστήριο πραγματοποίησε μια νέα δίκη για τον Ζιλ. Εξετάζοντας όλα τα στοιχεία με σύγχρονα μάτια τον βρήκαν αθώο.
έδειξαν τα οικονομικά κίνητρα των κατηγόρων του, την έλλειψη υλικών αποδεικτικών στοιχείων, το γεγονός ότι οι ομολογίες υπό την απειλή βασανιστήριων δεν είχαν αξία. Μερικοί ιστορικοί υποστηρίζουν ότι ο Ζιλ ήταν θύμα μιας πολιτικής συνωμοσίας, ότι οι κατηγορίες κατασκευάστηκαν για να αρπάξουν το πλούτο του και να απομακρύνουν ένα ισχυρό ευγενή που είχε γίνει ενοχλητικός. Επισημαίνουν ότι οι κατηγορίες για δολοφονία παιδιών και για επίκληση δαιμόνων ήταν συνηθισμένες κατηγορίες εναντίον πολιτικών εχθρών στη μεσαιωνική εποχή. Αλλά άλλοι παραμένουν πεπισμένοι για την ενοχή του. Υποστηρίζουν ότι οι λεπτομερείς ομολογίες, οι μαρτυρίες από πολλούς συνεργούς και οι φήμες που διαδίδονται όλα δείχνουν αληθινά εγκλήματα. Θα μπορούσαν πολλοί υπηρέτες να επινοήσουν τις ίδιες τρομακτικές λεπτομέρειες. Θα ισχυρίζονταν εκατοντάδες γονείς ότι τα παιδιά τους εξαφανίστηκαν στα κάστρα του Ζιλ. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα ξέρουμε ποτέ με βεβαιότητα. Η μεσαιωνική δικαιοσύνη ήταν σκληρή, άδικη, συχνά διεφθαρμένη. Τα βασανιστήρια μπορούν να κάνουν οποιονδήποτε να ομολογήσει οτιδήποτε. Οι ισχυροί άνθρωποι κατέστρεφαν τακτικά τους εχθρούς τους με ψευδείς κατηγορίες. Καταστράφηκαν στοιχεία, η αλήθεια και ίσως εκατοντάδες νεαρές ζωές των οποίων ιστορίες δεν θα μάθουμε ποτέ. Οι γονείς που συγκεντρώθηκαν για να παρακολουθήσουν δεν είχαν καμία αμφιβολία. Ήρθαν για τα παιδιά τους για να δουν το τέρας που έκλεψε τα μωρά τους να συναντά το τέλος του. Στο τέλος είτε ο Ζιλ πέθανε ένοχος είτε αθώος, η εκτέλεσή του παραμένει ως υπενθύμηση. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Τι πιστεύετε, ήταν ο Ζιλ ένοχος αυτών των φρικτών εγκλημάτων ή μήπως τον παγίδευσαν αυτοί που ήθελαν το πλούτο και τη δύναμή του? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.